Η διαδικασία είναι σχετικά απλή. Βγαίνει ένα κλιμάκιο 2 μηχανικών. Πρέπει να τηρούνται αυστηρά πρωτόκολλα όσο αφορά τα θέματα ασφαλείας. Γίνεται μια προκαταρκτική εργασία στο γραφείο ουσιαστικά για να μπορέσουμε να ξέρουμε τι μας περιμένει επί τόπου. Και αρχίζει η όλη διαδικασία των επιθεωρήσεων. Τώρα τα έχω βάλει λίγο ανάποδα. Θέλω να σας ξεκινήσω πρώτα με τις φωτογραφίες. Εδώ είναι τυπικές φωτογραφίες επιθεωρήσεων, όπως θα δείτε, με αρνητικές πλατφόρμες, με υπέγεια και υπέργεια μέσα, με δίτες, με βάρκες. Όλες αυτές οι επιθεωρήσεις ξεκινήσαν το 2014. Είναι 3 κύκλοι επιθεωρήσεων που έχουν διενεργηθεί μέχρι στιγμής. Φέτος τελείωσε ο 3ος. Γίνονται κάθε 5 χρόνια, εκτός εξαιρετικών περιπτώσεων που μπορούμε να τους κάνουμε από 6 έως και 1 χρόνο. Είχαμε μια έκτακτη επιθεώρηση στα πλαίσια του post-seismic μετά το σεισμό της Ελασσόνας που είχαμε ώστε να δούμε αν υπήρχαν βλάβες στα εφιστάμενα τεχνικά μας σε επίπεδο αρμόσης στολοδιαστολής και φεδράνων, διότι δεν ήταν αρκετά ισχυρός ο σεισμός, και κάποιες ρευστοποίησεις σε πρανή που είχαν παρατηρηθεί και κατολιστήσεις. Λοιπόν, επιστρέφω στην αρχή και πάμε με τη διαδικασία. Η διαδικασία έχουμε μια προκαθορισμένη λίστα βλαβών με κάποιες κωδικές ονομασίες και αναλόγως στη βλάβη που βλέπουμε επί τόπου δίνουμε την κωδική ονομασία. Έχει υπορουτίνες για κάθε κατηγορία βλαβών, οι οποίες υπάρχουν κάποια συγκεκριμένη βαθμολογία. Με αυτόν τον τρόπο, όπως βλέπετε και στο Excel, διαχωρίζει το φορέα ανοδομή, υποδομή, θεμέλια. Για κάθε βλάβη που εντοπίζεται σε κάθε δομικό μέλος της ανοδομής υποδομής, τα θεμέλια συνήθως είναι μη επισκέψιμα, οπότε δεν έχουμε κάποια ιδιαίτερη ευχέρεια στο να τα επιθεωρήσουμε, εκτός και αν πρόκειται για κάποιους πασάλους που έχουν απογυμνωθεί λόγω είτε ρευστοποιήσεων, είτε καθιζήσεων, είτε διαβρώσεων εδαφών. Αρχίζει η βαθμολογία για κάθε μέλος. Δηλαδή, έχουμε το σύνολο των βλαβών που καταγράφουμε για κάθε δομικό στοιχείο, τη βαθμολογία που παίρνει το καθένα και δίπλα από κάθε βλάβη μπαίνει η δομική βαθμολογία. Στο τέλος του της κάθε κατηγορίας, δηλαδή για την ανοδομή, αφού έχουμε καταγράψει όλα τα δομικά στοιχεία που απαρτίζουν την ανοδομή μας, η τελική βαθμολογία για την αναδομή είναι η χειρότερη βαθμολογία που έχει πάρει έστω και από ένα μέλος. Δεν έχει σημασία αν είναι πρωτεύον, δευτερεύον. Είναι λίγο αυστηρό το σύστημα, γι' αυτό και αργότερα πήγαμε στη διαδικασία να το τροποποιήσουμε. Με την ίδια λογική γίνεται επιθεώρηση στην ανοδομή, στην υποδομή και καταλήγουμε σε έναν βαθμό που αφορά τη δομική κατάσταση του τεχνικού αλλά και τη λειτουργική. Εδώ είναι η λίστα η οποία βασίστηκε στο γαλλικό σύστημα επιθεωρήσεων, η κωδικοποίηση των βλαβών για τα σχέδια που παράγουμε. Εδώ είναι κάποια τυπικά σχέδια βλαβών, όπως βλέπετε γίνεται πλήρης καταγραφή όλων των βλαβών και φθορών. Συνεχίζουμε στο ίδιο μοτίβο. Εδώ είναι η επιθεώρηση των αρμών συστολοδιαστολής. Είναι τυπικές διαδικασίες. Και εδώ είναι τα συμπεράσματα που μπορούμε να βγάλουμε, δηλαδή αρχίζουμε και παρατηρούμε ότι τεχνικά τα οποία έχουν κατασκευαστεί ανάμεσα από το 1960 μέχρι το 1980 παρουσιάζουν τουλάχιστον στο δικό μας τμήμα παθογένειες που σχετίζονται κυρίως με διαβρώσεις λόγω του κλίματος και του μάκρο και του μέσο και του μικροκλίματος που εμφανίζει στις περιοχές, αλλά και λόγω γύρανσης και κακής συντήρησης. Δηλαδή, όταν παρέλαβε η παραχώρηση τα έργα από το δημόσιο, ουσιαστικά τα παραλάβαμε χωρίς καμία συντήρηση, ήταν ασυντήρητα. Έτσι, αναγκαστήκαμε να προβούμε σε αυτές τις επιθεωρήσεις, να αναβαθμίσουμε κάποια, να κατεδαφίσουμε κάποια άλλα και να την καταστήσουμε με νέα. Θα σας δείξω και ενισχύσεις αργότερα. Εδώ έγινε μια προσπάθεια, το 2021 ξεκίνησε και ολοκληρώθηκε φέτος. Ήταν η αναβάθμιση του συστήματος επιθεώρησης, διότι η εφαρμογή του ήταν αρκετά δυσμενής, με αποτέλεσμα βγαίναν πολλά τεχνικά για δευτεροβάθμιο έλεγχο. Αυτό σημαίνει ότι αν έχεις ένα αυστηρό σύστημα το οποίο επιθεωρείς και βαθμολογείς τα τεχνικά σου, θα σου καταλήξει κάποιες βαθμολογίες οι οποίες κρίνονται επισφαλή τα τεχνικά και δημιουργείται μεγαλύτερο πρόβλημα γιατί έχουμε μεγάλο όγκο τεχνικών που πρέπει να πάνε στο Υπουργείο για έγκριση. Προφανώς είναι περισσότερες δαπάνες και κυκλοφοριακές ρυθμίσεις που πρέπει να κάνουμε. Επί το πλείστον, το 80-90% των περιπτώσεων ήταν κακή βαθμολογία γιατί είχαμε πολύ αυστηρό σύστημα. Έτσι, μπήκαμε σε μια διαδικασία να το βελτιώσουμε και να μπορέσουμε να δώσουμε κάποιες βαρύτητες, συντελεστές βαρύτητες για κάποια μέλη τα οποία ήταν πρωτεύοντα, δευτερεύοντα κτλ. Έτσι, ουσιαστικά κατασκευάσαμε τον παραπάνω πίνακα που βλέπετε, από τον οποίο ουσιαστικά γίνεται ένας πολλαπλασιασμός με το σύστημα βαθμολόγησης του υφιστάμενου για να καταλήξουμε στις τελικές βαθμολογίες. Έχει βελτιωθεί αρκετά η κατάσταση. Ουσιαστικά το όριο σε εμάς είναι το 5, είναι 10βάθμια η κλίμακα
Άρα ξεκινάμε από το 0 μέχρι το 10. Το 0 ουσιαστικά δεν υπάρχει, είναι, ουσιαστικά κατεδαφίζεται. Άρα είναι από το 1 μέχρι το 9 ουσιαστικά η πραγματική κλίμακα. Το 5 είναι το όριο. Οτιδήποτε βγαίνει κάτω από 5 πηγαίνει για δευτεροβάθμιο έλεγχο και μελέτη. Εδώ είναι οι φωτογραφίες που σας έδειξα και πριν. Εδώ είναι με εφαρμογή drone. Εδώ είναι κάποια φωτογραμμετρικά μοντέλα μετά από πλημμύρες που είχαμε. Λόγω της αλλαγής των κλιματικών συνθηκών στην ευρύτερη περιοχή της αυτοκινητόδρομου Αιγαίου, παρατηρούνται έντονα πλημμυρικά φαινόμενα. Αυτό γιατί αρκετές περιοχές στην περιφέρεια Θεσσαλίας, οι οποίες είναι γεωργικές, έχουν μπαζωθεί με αποτέλεσμα να κλείσουν τα ρέματα, έχουν μεγαλώσει οι λεκάνες και οι τελικοί αποδέκτες δεν μπορούν να πάρουν τις πρόσθετες ροές. Με αποτέλεσμα έχουμε έντονα πλημμυρικά φαινόμενα, τα οποία προκαλούν και υποσκάφες στα τεχνικά μας, αλλά πλημμυρίζει και τμήμα του κεντρικού δικτύου μας. Έχουν γίνει κάποιες σχετικές μελέτες, οι οποίες έχουν ολοκληρωθεί και πρόκειται να ξεκινήσει η εργολαβία για τις νέες υδραυλικές κατασκευές που θα γίνουν. Εδώ πρόκειται για ένα παράδειγμα της παλιάς γέφυρας του Ποινιού, η οποία κρίθηκε επισφαλής και εκπονήθηκε μελέτη ενίσχυσης, η οποία έχει ολοκληρωθεί. Είναι μια γέφυρα η οποία βασίστηκε στο σύστημα Μοράντι, το ακούτε τώρα τον τελευταίο καιρό, όπως και στα Σέρβια. Λοιπόν, είναι μια γέφυρα η οποία ήταν σε έντονα διαβρωτικό περιβάλλον λόγω των υψηλών ποσοστών υγρασίας που παρουσιάζονται σε παραπίνιες περιοχές. Είχαμε απώλεια τενόντων, ουσιαστικά με την απορροή των ομβρίων υδάτων υπήρχαν αποπλήσεις στις περιοχές των προετεταμένων δοκών και θράψη ουσιαστικά των τενόντων, γιατί οι τένοντες λόγω της προέντασης που έχουν οι ίδιοι γίνονται περισσότερο ανωδικοί από το χαλαρό οπλισμό, με αποτέλεσμα το φαινόμενο της διάβρωσης είναι ακόμα πιο έντονο. Η γέφυρα ενισχύθηκε όσο αφορά τα σεισμικά φορτία με εγκάρσιους μεταλλικούς συνδέσμους στα πλαισιακά βάθρα, μεσόβαθρα και εξωτερικές προεντάσεις στις δοκούς, τις οποίες τις βλέπετε. Τμήμα του κυβωτίων, που είναι το πρώτο κομμάτι του φορέα, ενισχύθηκε σε διάτμιση με UPN μεταλλικά, πρόσθετα στοιχεία και ειδικούς συνδέσμους SAS, εξωτερικούς, ουσιαστικά με κατακόρυφη προένταση. Και εδώ είναι το τελικό αποτέλεσμα της γέφυρας. Εδώ έχουμε τη γέφυρα του Αλιάκμονα, η οποία ολοκληρώθηκε πρόσφατα. Πρόκειται για μια γέφυρα 600 μέτρων. Έγινε πλήρης κατεδάφιση του παλιού φορέα και ανακατασκευή του καταστρώματος και νεοβάθρων με σύμμικτο φορέα. Εδώ είναι τα στάδια κατασκευής. Όπως ξεκίνησε, είναι στην αρχή απομάκρυνση των ασφαλτικών, καθαίρεση τμηματική των προετεταμένων δοκών και μετά ουσιαστικά η ανέγερση και η προώθηση του φορέα γινόταν με φορείο, μπαίναν τα μεταλλικά στοιχεία και πηγαίναμε άνοιγμα-άνοιγμα. Γέφυρα Κορινού, ενίσχυση ήταν η κυβωτιοειδής φορέας προετεταμένου σκυροδέματος. Ενισχυθήκανε τα βάθρα τύπου V, έγινε ουσιαστικά ένα ενιαίο μονολιθικός σύνδεσμος με μανδύες. Ενισχύθηκε το κατάστρωμα με πρόσθετη πλάκα και καταργηθήκαν οι αρμοί Γκέρμπερ. Ουσιαστικά έγινε πιο δίσκαμπτος ο φορέας και εμφανίζει τώρα κάποια προβλήματα, γιατί υπήρχε στο τελευταίο άνοιγμα δεν είχαμε βρει την έδραση πάνω στα εφέδρανα, ουσιαστικό φορέας ταλαντωνόταν ελεύθερα. Και με την ενίσχυση του φορέα, επειδή είχε γίνει πιο δίσκαμπτος πλέον, με την πρόσθετη πλάκα που ρίξαμε από πάνω για να αυξήσουμε και τα δρανειακά μεγέθη, ουσιαστικά έχουμε κάποια φαινόμενα δονήσεων, τα οποία σε κύκλους αρχίζουν και δυσχεραίνουν την κατάσταση στο τεχνικό, ακόμα και πρόσφατα ενισχυμένο. Εδώ είναι κάποιες αποκαλύψεις τενόντων που κάνουμε στα πλαίσια της επιθεώρησης για να δούμε την υφιστάμενη κατάσταση. Βαθμολογίες ξανά. Και τεκμηρίωση μετά από αναλυτικά μοντέλα. Δηλαδή, τρέχουμε στατικές επιλύσεις των φορέων των οδογεφυρών και προσπαθούμε να ταυτίσουμε τις βλάβες που έχουμε επιθεωρήσει με τις δομικές βλάβες που παρατηρούνται από τα αναλυτικά μοντέλα. Εδώ, ας πούμε, για παράδειγμα, ένας μονολιθικός τοξωτός φορέας, αποπλισμένο σκυρόδεμα, στον οποίο είχαμε εγκάρσιες ρηγματώσεις, οι οποίες τεκμηριώνονται και από το μοντέλο. Ουσιαστικά είχαμε υπέρβαση εφελκυστικής αντοχής άνω και κάτω ίνας, κυρίως στις στηρίξεις και στα ανοίγματα. Ο ίδιος ο φορέας ελέγχθηκε για διέλευση υπέρβαρου οχήματος, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, 280 τόνων. Ήταν για μεταφορά ανεμογεννητριών. Γενικότερα στην περιοχή της Θεσσαλίας έχουμε έντονα αυτό το φαινόμενο. Υπάρχουν αρκετές διελεύσεις υπέρβαρων οχημάτων. Συνεχίζουμε στην τεκμηρίωση
των ανεπαρκειών στα σημεία του τεχνικού. Και ένα κρίσιμο φαινόμενο το οποίο εντοπίστηκε σχετικά πρόσφατα, ήταν σε εξέλιξη πολλά χρόνια, αλλά δεν το έχει παρατηρήσει κανείς. Είναι μια άνω διάβαση, η οποία βρίσκεται στην ευρύτερη περιοχή της Λάρισσας, περίπου στο ύψος με ομορφοχώριο, όποιος ξέρει την περιοχή της Θεσσαλίας. Ήταν ένα τεχνικό το οποίο κατασκευάστηκε από σκυρόδεμα, το οποίο είχαν πάρει τις πρώτες ύλες, δηλαδή τα δρανή, από δανειοθαλάμους της περιοχής. Εκεί είχαμε πυρητικά δρανή στην άμμο. Επειδή ο φορέας ήταν κυβωτιοειδής, δηλαδή είναι πλάκα ουσιαστικά, μάλλον όχι κυβωτιοειδής, ήταν πλάκα με κενά, είχαμε αστοχία στεγάνωσης, αυξήθηκε εσωτερική υγρασία γιατί ήταν πλήρως κορεσμένο πλέον το σκυρόδεμα. Είχαμε τα πυρητικά δρανή και υψηλή αλκαλικότητα σκυροδέματος, με αποτέλεσμα αναπτύχθηκε αλκαλοπυρητική δράση. Αυτή προκάλεσε μια εκτεταμένη ρηγμάτωση κατά μήκους του τεχνικού, τη βλέπετε εδώ στις φωτογραφίες και στα σχέδια. Ανατέθηκε η μελέτη στην ΤΕΝΚΟ, υπό την επίβλεψη του κυρίου Τηλέμαχου Παναγιωτάκου και μια ομάδα εργασίας που έγινε υπό την επίβλεψη της κυρίας Πανταζοπούλου, είναι καθηγήτρια στο York University. Ελεγχθήκανε τα μοντέλα ουσιαστικά της γέφυρας με τους παραδοσιακούς τρόπους όπως ακολουθούμε στην Ελλάδα για την αποτίμηση του τεχνικού, αλλά και με πιο refined models, δηλαδή πιο αναλυτικά μοντέλα, τα οποία είναι περίπου σε ακαδημαϊκό επίπεδο και όχι τόσο πολύ σε επίπεδο μελετητών της πιάτσας που λέμε. Ουσιαστικά η διαφορά ήταν ότι μας έβγαιναν τα μοντέλα, τα αρχικά, βάσει των κανονισμών που βγάζαν ότι η γέφυρα δεν έχει κανένα πρόβλημα, ενώ αντίθετα τα πιο αναλυτικά μοντέλα, τα οποία διεξήχθησαν και από τον κύριο Τηλέμαχο Παναγιωτάκου και από την κυρία Πανταζοπούλου, μας δείξαν ουσιαστικά την παθολογία και την εκτεταμένη ρηγμάτωση που προήλθε από την αλκαλοπυρητική δράση. Έτσι, αναγκαστήκαμε να πάρουμε περισσότερα δοκίμια, να τα στείλουμε στη Μεγάλη Βρετανία, γιατί δεν υπήρχε ειδικό εργαστήριο στην Ελλάδα, στη Sandberg, η οποία εξειδικεύεται σε τέτοια θέματα, γιατί στην Ελλάδα δεν έχουμε φαινόμενα αλκαλοπυρητικής. Από την οποία έγινε μια επιταχυνόμενη διαδικασία των δοκιμίων για να δούμε τη διόγκωση, ώστε να πάρουμε τα strains που αναπτύσσονταν για να τα περάσουμε στα μοντέλα. Εδώ είναι αναλύσεις των δειγμάτων με τη μέθοδο SEM, Scanning Electron Microscopy. XRD αναλύσεις είναι ειδικές αναλύσεις, οι οποίες παίρνουμε σκόνη του δείγματος και κάνουμε ανάλυση των συστατικών που υπάρχουν μέσα στο σκυρόδεμα. Και εδώ διαγυμνού οφθαλμού μπορούσαμε ήδη από τη φάση της επιθεώρησης να αναγνωρίσουμε τα πυρητικά δρανή. Αυτό τώρα είναι μια φωτογραφία που τραβήχτηκε κατά τη λήψη πυρηνοληψίας και βλέπετε τα αδρανή, ποια είναι τα πυρητικά. Δηλαδή με το μάτι φαινόταν ότι περιμένουμε να έχουμε πυρητικά αδρανή. Εδώ είναι το τεστ της επιταχυνόμενης διόγκωσης που έγινε από τη Sandberg και τα μοντέλα στο πρόγραμμα Athena, για να δούμε ουσιαστικά τα strain τα οποία έχουμε δώσει, τι ρηγμάτωση προκαλούν στο φορέα, να τεκμηριώσουμε δηλαδή τις βλάβες. Προχωράμε τώρα σε κάποιες ενόργανες παρακολουθήσεις με οπτικές σύνες. Εδώ υπάρχουν τα υπέρ και υπάρχουν και τα κατά. Θα σας δείξω μόνο οπτικές σύνες, δεν έχω βάλει δυναμικές και ambient μοντέλα ουσιαστικά ενόργανων παρακολουθήσεων, γιατί είναι λίγο πιο σύνθετα και πολλές φορές δεν χρειάζονται κιόλας στα δικά μας τεχνικά, παρά μόνο σε κάποιες χαραδρογέφυρες. Οι οπτικές σύνες ουσιαστικά ήταν μια εύκολη λύση, στην οποία μπορούσαμε να τοποθετήσουμε ένα ειδικό σύστημα οπτικής σύνας 1 μέτρου μήκους σε κάποια τεχνικά και να παρακολουθούμε τις μεταβολές κατά τις διελεύσεις των οχημάτων σε πραγματικές συνθήκες κυκλοφορίας, αλλά και στις διελεύσεις υπέρβαρων οχημάτων. Το πλεονέκτημα είναι ότι υπάρχει ένα σύρματο δίκτυο το οποίο σου δίνει γρήγορα τα δεδομένα. Μπορείς να βάλεις ένα όριο ώστε να μειώσεις τον όγκο των δεδομένων που παραλαμβάνεις. Δηλαδή, μπορεί να θέσεις ένα όριο στα strain για να μην σου καταγράφει μικρότερες τιμές από αυτό και γεμίζει δεδομένα. Αλλά έχει ένα βασικό μειονέκτημα. Είναι ότι οποιαδήποτε βλάβη την παίρνει ανοιγμένη στο μήκος, στο 1 μέτρο μήκους της οπτικής σύνας. Άρα, ενδεχομένως να παρερμηνεύσουμε κάποια αποτελέσματα ή να τα θεωρήσουμε ότι είναι ευμενέστερα από την πραγματικότητα. Δηλαδή, αν έχω μία ρογμή 10 χιλιοστών, θα μου γράψει μία μήκυνση τα 10 χιλιοστά ανοιγμένα στο 1 μέτρο. Το οποίο ενδεχομένως να μην είναι και τόσο κρίσιμο μαθηματικά, αλλά επί του πρακτέου να είναι πραγματικά κρίσιμα τα πράγματα και να πρέπει να κλείσει η γέφυρα. Εδώ είναι κάποια παραδείγματα από διελεύσεις υπέρβαρων οχημάτων, καταγραφές, αναλύσεις, τοποθετήσεις, μετρήσεις. Εδώ είναι σκαναρίσματα πάνω στο κατάστρωμα με ειδικού τύπου γεωραντάρ,
τα οποία είναι αρκετά χρήσιμα γιατί μας δίνουν αξιολόγηση και της υφιστάμενης κατάστασης των οπλισμών. Έχουμε πολύ καλή εικόνα και για τους στένοντες και για τους οπλισμούς. Μπορούμε να κάνουμε εκτίμηση για τα επίπεδα της υγρασίας, αλλά ακόμα καλύτερα για τα επίπεδα διαβρώσεων, τα οποία δεν μπορούν να φανούν πολλές φορές διαγυμνού οφθαλμού και θα πρέπει να τα αξιολογήσουμε σε κατασκευές οι οποίες είναι μη προσβάσιμες. Δηλαδή, είναι κάποια σημεία τα οποία είναι μη προσβάσιμα. Μπορούμε να δούμε μόνο στην περιφέρεια ουσιαστικά της γέφυρας, δεν μπορούμε να δούμε καλά στο εσωτερικό αν δεν έχεις πρόσβαση.